Και για πες τώρα, ρε Μάστορα, πώς σου πάει το μαλλί. Ποιο μαλλί ρε Κώστα, τα δώσαμε τα ζώα. Ποια ζώα ρε ζώο, σκάσε. Τι λες ρε Κώστα, αφού δεν πουλάμε τώρα ούτε γάλα ούτε μαλλί. Στέλιο, σκάσε σε λέω. 400 χιλιάρικα το δίνω λόγω ανάγκης. Αλλιώς δεν θα το δίνα με τίποτα το μαγαζί. 400! Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Τι, σκάσε. Πάρα πολύ καλό. Σκάσε ρε βλάκα. 400 χιλιάρικα είναι πολλά λεφτά. Δεν αξίζει τόσο το μαγαζί. Τι λες ρε Κώστα, δεν βλέπει τι έχει το μαγαζί μέσα. Σκάσε ρε ζώο, σε λέω, σκάσε. Μάστορα, μαγαζί έχει λήψεις. Θέλει ταβάνια, θέλει πατώματα, θέλει έπιπλα, κουζίνες. Δεν αξίζει τόσο. Τι λες ρε Κώστα, κάτω όλα είναι καινούργια. Στέλιο, σκάσε, θα σε κάνω κλείσμα, σκάσε. Καλά σκάω. Μάστορα, η τιμή είναι πολύ μεγάλη, δεν υπάρχουν τόσα λεφτά, πρέπει να πέσεις. Τι να πέσει. Θα χτυπήσει. Έχει να πάει και στη μαμά του στη Σουηδία. Στη δουλειά.